Προδέ της εορτής του Πάσχα, ειδός ο Ιησούς ότι ελήλθεν αυτού η ώρα, ή να μεταβεί εκ του κόσμου τούτου προς τον Πατέρα, αγαπήσας τους ιδίους τους εν το κόσμο, εις τέλος ηγάπησεν αυτούς. Και δείπνου γενωμένου, του διαβόλου ήδη βεβλικότος εις την καρδίαν Ιούδα Σίμωνος Ισκαριώτου, ή να αυτόν παραδώ, ειδός ο Ιησούς, ότι πάντα δέδωκεν αυτό ο πατήρ εις τας χείρας, και ότι από Θεού εξήλθε και προς τον Θεόν υπάγει, εγείρεται εκ του δείπνου και τίθησι τα ημάτια και λαβών λέντιον διέζωσεν εαυτόν. Ήτα βάλει είδωρη στον νηπτήρα και ήρξα τον νύπτην του σπόδα των μαθητών και εκμάσιν το λεντίο ο ειν διεζωσμένος. Έρχεται ουν προς Σίμωνα Πέτρον και λέγει αυτό εκείνος, «Κύριε, σύ μου νύπτης του σπόδας». Απεκρίθη Ιησούς και είπεν αυτό, «Ο εγώ ποιώ, σύ ουκ είδα σάρτη, γνώση δε μετά ταύτα». Λέγει αυτό Πέτρος, «Ου μη νύψεις του σπόδας μου εις τον αιώνα». Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, «Εάν μη νύψω σε, ουκ έχεις μέρος μετε μου». Λέγει αυτό Σίμων Πέτρος, «Κύριε, μη τους πόδας μου μόνον, αλλά και τας χείρας και την κεφαλήν». Λέγει αυτό ο Ιησούς, «Ο λελουμένος ου χρειαν έχει ή τους πόδας νύψαστε, αλλά εστί καθαρός όλος. Και εμείς καθαρίεστε, αλλουχοί πάντες». Ήδη γάρτων παραδιδόντα αυτόν, δια τούτο είπεν, «Ουχή πάντες καθαρίεστε». Ότε ουν ένυψε τους πόδας αυτών και έλαβε τα ημάτια αυτού, αναπεσών πάλιν, είπεν αυτής, «Γινώσκεται τι πεπί η καημήν. Ημείς φωνείτε με ο διδάσκαλος και ο Κύριος, και καλώς λέγεται, ημίγαρ. Ήουν εγώ ένυψα ημών τους πόδας, ο Κύριος και ο διδάσκαλος, και εμείς οφείλεται αλλήλων νύπτην τους πόδας. Υπόδειγμα γάρε εδώ καημήν, ή να καθώς εγώ επίησα ημήν, και εμείς ποιείτε. Αμήν αμήν λέγω ημήν, ουκ εστί δούλος μίζων του Κυρίου αυτού, ουδέ απόστολος μίζων του πέμψαντος αυτών. Ή ταύτα είδατε, μακάρι είστε αν ποιείτε αυτά. Ου περί πάντων ημών λέγω, εγώ είδα ους εξελεξάμην. Αλλή να η γραφή πληρωθεί, ο τρόγων μετεμού των άρτων, επήρεν επ' εμέ την πτέρναν αυτού. Απάρτη λέγω ημίν, πρώτου γενέστε, ή να όταν γέννητε, πιστεύσετε ότι εγώ ημί. Αμήν αμήν λέγω ημίν, ο λαμβάνων, εάν την απέμψω, εμέ λαμβάνει. Ο δε εμέ λαμβάνων λαμβάνει τον πέμψαντάμε. Ταύτα υπόν ο Ιησούς εταράχθη το πνεύματι και εμαρτύρησε και είπεν, «Αμήν αμήν λέγω ημίν, ότι είσαι ξημών παραδώσι με». Έβλεπον ουν εις αλλήλους οι μαθητέ, απορούμενοι περί τίνος λέγει. Ειν δε ανακείμενος εις των μαθητών αυτού, εν το κόλπο του Ιησού, ονιγάπα ο Ιησούς. Νέβιουν τούτο Σίμων Πέτρος, πίθεστε, τι σαν ή περιού λέγει. Επιπεσόν δε εκείνος επί το στήθος του Ιησού, λέγει αυτό. «Κύριε, τι σε στην?» Αποκρίνεται ο Ιησούς. «Εκείνος εστίν, ο εγώ βάψα στο ψωμίον επιδώσω. Και εμβάψα στο ψωμίον, δίδωσιν Ιούδα Σίμωνος Ισκαριώτη. Και μετά το ψωμίον, τότε εισήλθεν εις εκείνον ο Σατανάς». Λέγει ουν αυτό ο Ιησούς, «Ο ποιείς, ποιήσον τάχιον. Τούτο δε ουδείς έγνω των ανακειμένων, προς τι είπεν αυτό. Την έσγαρε δόκουν, επί το γλωσσόκομον είχεν ο Ιούδας, ότι λέγει αυτό ο Ιησούς, αγόρασον ον χρίαν έχομεν εις την εορτήν. Ή της πτωχής είναι τη δω.
Λαβών ούν το ψωμίον εκείνος ευθέως εξήλθεν. Ιν δε νίξ. Ότε ούν εξήλθε, λέγει ο Ιησούς, νίνε δοξάστη ο Υιός του ανθρώπου. Και ο Θεός εδοξάστη εν αυτό. Ή ο Θεός εδοξάστη εν αυτό και ο Θεός δοξάσει αυτόν εν εαυτό και ευθύς δοξάσει αυτόν. Τεκνία, έτι μικρόν με θυμών ημί. Ζητήσετε με, και καθώς είπων της Ιουδαίης, ότι όπου υπάγω εγώ, ημείς ουδίναστε ελθύν, και ημίν λέγω άρτη. Εντολήν και νυν δίδομη ημίν, ή να αγαπάτε αλλήλους. Καθώς ηγάπησα ημάς, ή να και ημείς αγαπάτε αλλήλους. Εν τούτο γνώσονται πάντες, ότι εμή μαθητέ εστέ, εάν αγάπην έχετε εν αλλήλεις. Λέγει αυτό Σιμών Πέτρος, «Κύριε, πού υπάγεις?» Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, «Όπου υπάγω, ουδίνασέ μη νυν ακολουθήσε. Ύστερον δε, ακολουθήσεις μη». Λέγει αυτό ο Πέτρος, «Κύριε, δια τι ουδίναμε σε ακολουθήσε άρτη?» «Την ψυχήν μου υπερσού θύσω». Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, «Την ψυχήν σου, υπέρε μου, θύσεις, αμήν αμήν λέγωση, ου μη αλέκτορ φωνήσι, έως σου απαρνήσι με τρεις. Μη ταρασέστο ημών η καρδία. Πιστεύετε εις τον Θεόν και εις εμέ πιστεύετε. Εν τη οικία του πατρός μου, μονέ πολέησιν. Ιδε μη, είπον αν ημίν, πορεύομαι, ετοιμάσε τόπον ημίν. Και αν πορευθώ και ετοιμάσω ημίν τόπον, πάλιν έρχομαι και παραλείψομαι ημάς προς εμαυτόν. Ή να όπου ημί εγώ και ημείς είτε, και όπου εγώ υπάγω είδατε και την οδόν είδατε». Λέγει αυτό Θωμάς, «Κύριε, ουκ είδαμεν που υπάγεις, και πώς δυνάμεθα την οδόν ειδένε?» Λέγει αυτό ο Ιησούς, «Εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα, ημί διε μου. Ή εγνώκητέ με, και τον Πατέρα μου εγνώκητε αν. Και απάρτη γινώσκεται αυτόν, και οράκατε αυτόν». Λέγει αυτό Φίλιππος, «Κύριε, δείξον ημίν τον Πατέρα, και αρκεί ημίν». Λέγει αυτό ο Ιησούς, «Το σου των χρόνων με θυμών ημί, και ουκ εγνωκάς με Φίλιππε, ο εωρακός εμέ, εώρακε τον Πατέρα. Και πώς συλλέγεις δείξον ημίν τον Πατέρα, ου πιστεύεις ότι εγώ εν το Πατρί, και ο Πατήρ εν εμί εστί? Τα ρήματα α εγώ λαλώ ημίν, απ' εμ' αυτού ου λαλώ. Ο δε Πατήρ, ο εν εμί μένων, αυτός ποιεί τα έργα. Πιστεύετε μη ότι εγώ εν το Πατρί και ο Πατήρ εν εμί. Ιδε μη, δια τα έργα αυτά πιστεύετε μη. Αμήν αμήν λέγω ημίν, ο πιστεύων εις εμέ, τα έργα α εγώ ποιώ κακίνος ποιήσει και μίζωνα τούτον ποιήσει. Ότι εγώ προς τον Πατέρα μου πορεύομαι. Και ότι αν ετήσετε εν το ονόματί μου, τούτο ποιήσω. Ή να δοξαστεί ο Πατήρ εν το Υιό. Εάν τι ετήσετε εν το ονόματί μου, εγώ ποιήσω. Εάν αγαπάτε με, τα σεντολάστα σε μας τηρήσατε. Και εγώ ερωτήσω τον Πατέρα, και άλλον παράκλητον δώσει ημίν. Ή να μένει με θυμώνει στον αιώνα, το πνεύμα της αληθείας. Ο κόσμος ουδύνατε λαβήν, ότι ου θεωρεί αυτό, ουδέ γινώσκει αυτό. Ημείς δε γινώσκεται αυτό, ότι παροιμήν μένει, και εν ημίν έστε. Ουκ αφήσω ημάς ορφανούς. Έρχομαι προς ημάς. Έτι μικρόν και ο κόσμος με ουκέτη θεωρεί. Ημείς δε θεωρείτε με. Ότι εγώ ζω και εμείς ζήσεστε.
«Εν εκείνη τη ημέρα γνώσεστε εμείς ότι εγώ εν το πατρί μου και εμείς εν εμεί, καγώ εν ημίν. Ο έχοντας εντολάς μου και τηρών αυτάς, εκείνος εστίν ο αγαπών με. Ο δε αγαπών με, αγαπηθήσετε υπό του πατρός μου. Και εγώ αγαπήσω αυτόν και εμφανίσω αυτό εμ αυτόν». Λέγει αυτό Ιούδας, ούχο Ισκαριώτης. «Κύριε, τι γεγόνεν ότι ημίν μέλης εμφανίζειν σε αυτόν και ουχή το κόσμο?» Απεκρίθη ο Ιησούς και είπεν αυτό. «Εάν τις αγαπάμε, το λόγον μου τηρήσει, και ο πατήρ μου αγαπήσει αυτόν και προς αυτόν ελευσόμεθα και μονήν παρά αυτό ποιήσομεν. Ο μη αγαπών με, τους λόγους μου ου τηρεί. Και ο λόγος ον ακούεται ουκ εστιν εμός, αλλά του πέμψαντος με πατρός. Ταύτα λελάλικα εμήν παρημήν μένων. Ο δε παράκλητος, το πνεύμα το Άγιον, ο πέμψει ο πατήρ εν το ονόματί μου, εκείνος ημάς διδάξει πάντα, και υπομνήσει ημάς πάντα αϊπον ημίν. Ειρήνην αφήμι ημίν, ειρήνην την εμήν δίδομη ημίν. Ου καθώς ο κόσμος δίδωσιν, εγώ δίδομη ημίν. Μη ταρασέστο ημών η καρδία, μη δε δηλιάτο. Ικούσατε ότι εγώ είπον ημίν, υπάγω και έρχομαι προς ημάς. Ή αγαπάτε με, εχάρητε αν ότι είπον πορεύομαι προς τον Πατέρα, ότι ο πατήρ μου μίζων μου εστί. Και νυν ήρικα ημίν πριν γενέστε, ή να όταν γέννητε, πιστεύσετε. Ουκέτι πολλά λαλήσω με θυμών. Έρχεται γάρ ο του κόσμου του του άρχον, και εν εμή ουκ έχει ουδέν. Αλληναγνώ ο κόσμος, ότι αγαπώ τον Πατέρα, και καθώς εν ετή λατώμη ο Πατήρ, ουτοποιώ. Εγύρεστε, άγομεν εντεύθεν. Εγώ είμαι η άμπελος η αληθινή, και ο Πατήρ μου ο Γεωργός εστί. Παν κλίμα εν εμή, μη φέρον καρπών, έρι αυτό. Και παν το καρπόν φέρον, καθέρι αυτό, ειν απλίωνα καρπόν φέρει. Ήδη ημείς καθαρίεστε δια των λόγων ον λελάλικα ημίν. Μείνατε εν εμή, καγώ εν ημίν. Καθώς το κλίμα, ου δύνατε καρπόν φέρει να φεαυτού, εάν μη μείνει εν τη αμπέλο. Ούτως ουδέ ημείς, εάν μη εν εμή μείνετε. Εγώ είμαι η άμπελος, ημείς τα κλίματα. Ο μένον εν εμή, καγώ εν αυτό, ούτως φέρει καρπών πολλήν. Ότι χωρίς εμού, ουδύναστε ποιήν ουδέν. Εάν μη της μείνει εν εμή, ευλήθη έξω ως το κλίμα, και εξηράνθη, και συνάγουσιν αυτά, και εισπυρβάλουσι, και καίεται. Εάν μείνετε εν εμή, και τα ρήματά μου εν ημίν μείνει, ω εάν θέλετε ετήσεστε, και γεννήσετε ημίν. Εν τούτο, εδοξάστη ο πατήρ μου, ει να καρπών πολλήν φέρετε, και γεννήσεστε εμή μαθητέ. Καθώς ηγάπησέ με ο πατήρ, καγώ ηγάπησα ημάς. Μείνατε εν τη αγάπη τη εμή. Εάν τα συντολάς μου τηρήσετε, μενείτε εν τη αγάπη μου. Καθώς εγώ τα συντολάς του πατρός μου τετήρηκα, και μένω αυτού εν τη αγάπη. Ταύτα λελάλικα ημίν, ει να η χαρά η εμή εν ημίν μείνει, και η χαρά ημών πληρωθεί. Αυτή εστίν η εντολή η εμή, ει να αγαπάτε αλλήλους, καθώς ηγάπησα ημάς. Μίζωνα ταύτης αγάπην ουδής έχει, ει να τις την ψυχήν αυτού θύ υπέρ των φίλων αυτού. Ημείς, φίλοι μου εστέ, εάν ποιείτε όσα εγώ εντέλομαι ημίν. Ουκέτι ημάς λέγω δούλους, ότι ο δούλος ουκ είδε τι ποιεί αυτού ο Κύριος. Ημάς δε ήρικα φίλους, ότι πάντα άοικουσα παρά του πατρός μου, εγνώρισα ημίν. Ούχι εμείς με εξελέξαστε, αλλά εγώ εξελεξάμην ημάς. Και έθηκα ημάς, ει να ημείς υπάγετε και καρπών φέρετε, και ο καρπός ημών μένει. Ει να ό,τι αν ετήσετε τον Πατέρα εν το ονόματί μου, δω ημίν.
ταύτα εντέλομαι ημίν, ή να αγαπάτε αλλήλους. Ή ο κόσμος ημάς μισεί, γινώσκεται, ότι εμέ πρώτον ημών με μίσηκεν. Ή εκ του κόσμου είτε, ο κόσμος αν το ίδιο νεφίλη. Ότι δε εκ του κόσμου ούκεστε, αλλά εγώ εξελεξάμην ημάς εκ του κόσμου, δια τούτο μισεί ημάς ο κόσμος. Μνημονεύεται του λόγου, ου εγώ υπον ημίν, ούκεστη δούλος μίζων του Κυρίου αυτού. Ή εμέ εδίωξαν, και ημάς διώξουσιν. Ή των λόγων μου ετήρησαν, και των ημέτερων τηρήσουσιν. Αλλά ταύτα πάντα ποιήσουσιν ημίν δια το όνομά μου, ότι ουκ είδασι τον πέμψαντά με. Είμαι ήλθον και ελάλησα αυτής, αμαρτία νουκ είχον. Νυν δε πρόφαση νουκ έχουσι περί της αμαρτίας αυτών. Ο εμέ μισόν και τον πατέρα μου μισεί. Ή τα έργα μη επίησα εν αυτής, αουδής άλλος πεποίηκεν, αμαρτίαν ουκ είχον. Νυν δε και οράκαση και με μισήκαση και εμέ και τον πατέρα μου. Αλλά να πληρωθεί ο λόγος ο γεγραμμένος εν τον νόμο αυτών, ότι εμίσησαν με δωρεάν. Όταν δε έλθει ο παράκλητος, όν εγώ πέμψω ημίν παρά του πατρός, το πνεύμα της αληθείας, ο παρά του πατρός εκπορεύεται, εκείνος μαρτυρήσει περί εμού. Και εμείς δε μαρτυρείτε, ότι απ' αρχής με τεμού εστέ. Ταύτα λελάλικα ημίν, ή να μη σκανδαλιστείτε. Από συναγόγους πίσους είναι ημάς. Αλλά έρχεται ώρα, ή να πάσω από κτίνας ημάς, δόξη λατρείαν προσφέρειν το Θεό. Και ταύτα ποιήσους είναι ημίν, ότι ουκ έγνωσαν τον πατέρα ουδέ εμέ. Αλλά ταύτα λελάλικα ημίν, ή να όταν έλθει η ώρα, μνημονεύεται αυτόν, ότι εγώ είπον ημίν. Ταύτα δε ημίν εξ αρχής ουκ είπον, ότι με θυμών ημίν. Νυν δε υπάγω προς τον πέμψαντά με, και ουδείς εξ ημών ερώταμε, πού υπάγεις, αλλά ότι ταύτα λελάλικα ημίν, η λύπη πεπλήρω και νημών την καρδίαν. Αλλά εγώ την αλήθειαν λέγω ημίν. Συμφέρει ημίν, ή να εγώ απέλθω. Εάν γαρ μη απέλθω, ο παράκλητος ουκ ελεύσεται προς ημάς. Εάν δε πορευθώ, πέμψω αυτόν προς ημάς. Και ελθόν, εκείνος ελέγξει τον κόσμον περί αμαρτίας και περί δικαιοσύνης και περί κρίσεως. Περί αμαρτίας μεν, ότι ου πιστεύουσιν εις εμέ. Περί δικαιοσύνης δε, ότι προς τον πατέρα μου υπάγω και ουκέτη θεωρείτε με. Περί δε κρίσεως, ότι ο άρχον του κόσμου τούτου κέκριτε. Έτι πολλά έχω λέγειν ημίν, αλλού δύναστε βαστάζει νάρτη. Όταν δε έλθει εκείνος, το πνεύμα της αληθείας, οδηγήσει ημάς εις πάσαν την αλήθειαν, ου γαρ λαλήσει αφέ αυτού, αλλώς αν ακούσει λαλήσει, και τα ερχόμενα αναγγελεί ημίν. Εκείνος εμέ δοξάσει, ότι εκ του εμού λείψεται και αναγγελεί ημίν. Πάντα όσα έχει ο πατήρ εμά εστί, δια τούτο είπον, ότι εκ του εμού λείψεται και αναγγελεί ημίν. Μικρόν και ου θεωρείτε με, και πάλιν μικρόν και όψεστε με, ότι εγώ υπάγω προς τον πατέρα. Είπονουν εκ των μαθητών αυτού προς αλλήλους, τι εστί τούτο ο λέγει ημίν, μικρόν και ου θεωρείτε με, και πάλιν μικρόν και όψεστε με, και ότι εγώ υπάγω προς τον πατέρα. Έλεγονουν, τούτο τι εστίν ο λέγει το μικρόν, ουκ είδαμεν τη λαλή. Έγνοουν ο Ιησούς ότι ήθελον αυτόν ερωτάν και είπεν αυτής. Περί τούτου ζητείτε μεταλλήλων ότι είπον μικρόν και ου θεωρείτε με και πάλιν μικρόν και όψεστε με. Αμήν αμήν λέγω ημίν ότι κλάψετε και θρηνήσετε ημείς, ο δε κόσμος χαρίσετε. Ημείς δε λυπηθήσεστε, αλληλείπη ημών εις χαράν γεννήσετε. Η γηνή όταν τίκτη, λύπην έχει, ότι ήλθεν η ώρα αυτής. Όταν δε γεννήσει το παιδίον, ουκέτι μνημονεύει της θλίψεως, δια την χαράν ότι εγεννήθη άνθρωπος εις τον κόσμον. Και εμείς ουν, λύπην μεν νυν έχετε. Πάλιν δε όψομε ημάς, και χαρίσετε ημών η καρδία, και την χαράν ημών ουδή σέρι αφημών.
Και εν εκείνη τη ημέρα εμέ ουκ ερωτήσετε ουδέν. Αμήν αμήν λέγω ημίν, ότι όσα αν ετήσετε τον πατέρα εν το ονόματί μου, δώσει ημίν. Εωσάρτη ουκ ετήσατε ουδέν εν το ονόματί μου. Ετείτε και λείψεστε. Είναι η χαρά ημών, είπε πληρωμένη. Ταύτα εν παροιμίες λελάλιγα ημίν. Έρχεται ώρα, ότε ουκέτι εν παροιμίες λαλίσω ημίν, αλλά παρησία περί του πατρός αναγγελώ ημίν. Εν εκείνη τη ημέρα, εν το ονόματί μου ετήσεστε. Και ού λέγω ημίν, ότι εγώ ερωτήσω τον πατέρα περί ημών. Αυτός γάρο πατήρ φιλεί ημάς, ότι ημείς εμέ πεφιλήκατε και πεπιστεύκατε ότι εγώ παρά του Θεού εξήλθον. Εξήλθον παρά του Πατρός και ελήλυθα εις τον κόσμον. Πάλιν αφήμι τον κόσμον και πορεύομαι προς τον Πατέρα. Λέγουσιν αυτό οι μαθηταί αυτού. Είδεν νυν παρησία λαλείς και παροιμίαν ουδεμίαν λέγεις. Νυν είδαμεν ότι είδας πάντα και ου χρειαν έχεις ή να τι σε ερωτά. Εν τούτο πιστεύομεν ότι από Θεού εξήλθες. Απεκρίθη αυτής ο Ιησούς. Άρτι πιστεύετε. Ιδού έρχεται ώρα και νυν ελήλυθεν ή να σκορπιστείτε έκαστος εις τα ίδια και εμέ μόνον αφείτε. Και ούκ ημι μόνος ότι ο πατήρ με τεμού εστί. Ταύτα λελάλκα εμίν ή να εν εμή ειρήνην έχετε. Εν το κόσμο θλίψην έξετε, αλλά θαρσείτε. Εγώ νενίκηκα τον κόσμον. Ταύτα ελάλησεν ο Ιησούς και επήρε τους οφθαλμούς αυτού εις τον ουρανόν και είπε «Πάτερ, ελήλυθεν η ώρα. Δόξασόν σου τον Υιόν, ίνα και ο Υιός σου δοξάσισε. Καθώς έδωκας αυτό εξουσίαν πάσης αρκός, ίνα παν ο δέδωκας αυτό, δώσε αυτής ζωήν αιώνιον. Αύτη δε στην αιώνιο ζωή, ίνα γινώσκος είσαι των μόνων αληθινών θεών και ον απέστειλας Ιησούν Χριστόν. Εγώ σε εδόξασα επί της γης. Το έργον ετελείωσα, ο δε δοκάσμι ή να ποιήσω. Και νυν, δόξασόν με σύ, Πάτερ, παρά σε αυτό τη δόξη ή ήχον πρότου των κόσμων είναι παρά σύ. Εφανέρωσά σου το όνομα της ανθρώπης, ους δε δοκάσμι εκ του κόσμου. Σύ ήσαν και εμεί αυτούς δε δοκάς. Και τον λόγο σου τετηρήκασι. Νυν έγνωκαν ότι πάντα όσα δε δοκάσμι, παρά σου εστίν. Ότι τα ρήματα, α δε δοκάσμι, δε δοκα αυτής. Και αυτοί έλαβον και έγνωσαν αληθώς ότι παρά σου εξήλθον και επίστευσαν ότι σύ με απέστειλας. Εγώ περί αυτών ερωτώ, ού περί του κόσμου ερωτώ, αλλά περί ον δε δοκάσμι, ότι σύ εισύ. Και τα εμά πάντα σά εστί, και τα σά εμά. Και δε δόξασμεν αυτής. Και ουκέτι ημί εν το κόσμο, και ούτι εν το κόσμο εσύ, και εγώ προς σε έρχομαι. Πάτερ Άγιε, τήρησον αυτούς εν το ονόματί σου, ους δε δοκάσμι, ή να όσιν εν, καθώς ημείς. Ότε ήμιν με ταυτόν εν το κόσμο, εγώ ετήρουν αυτούς εν το ονόματί σου. Ους δε δοκάσμι εφύλαξα, και ουδείς εξ αυτόν απόλετο. Ημί ο Υιός της απολίας, ή να η γραφή πληρωθεί. Νυν δε προσέρχομαι, και ταύτα λαλώ εν το κόσμο, ή να έχωσι την χαράν την εμήν πεπληρωμένην εν αυτής. Εγώ δε δοκα αυτής των λόγων σου, και ο κόσμος εμίσης εν αυτούς, ότι ούκ εισήν εκ του κόσμου, καθώς εγώ ούκ ημί εκ του κόσμου. Ούκ ερωτώ ή να άρεις αυτούς εκ του κόσμου, αλλά να τηρήσεις αυτούς εκ του πονηρού. Εκ του κόσμου ούκ εισή, καθώς εγώ εκ του κόσμου ούκ ημί. Αγίασον αυτούς εν τη αληθεία σου. Ο λόγος ο σως, αλήθεια εστί.
καθώς εμέ απέστειλας εις τον κόσμον, καγώ απέστειλα αυτούς εις τον κόσμον. Και υπέρ αυτών εγώ, αγιάζω εμ' αυτών, ίνα και αυτοί ως συνυγιασμένοι εν αληθεία. Ού περί τούτων δε ερωτώ μόνον, αλλά και περί των πιστευσόντων δια του λόγου αυτών εις εμέ. Ίνα πάντες εν όσοι, καθώς σύ, Πάτερ, εν εμή, καγώ εν σύ, ίνα και αυτοί εν ημίν εν όσιν. Ίνα ο κόσμος πιστεύσει ότι σύ με απέστειλας. Και εγώ την δόξαν ειν δε δοκάσμη, δε δοκα αυτής. Ίνα όσιν εν, καθώς ημείς εν εσμέν. Εγώ εν αυτής και σύ εν εμή. Ίνα όσοι τε τελειωμένοι εις εν και ειν αγινώσκει ο κόσμος ότι σύ με απέστειλας και ηγάπησας αυτούς, καθώς εμέ ηγάπησας. Πάτερ, ους δε δοκάσμη, θέλω ίνα όπου ημί εγώ, κακίνι όσοι μετε μου. Ίνα θεωρώσει την δόξαν την εμήν, είναι δοκάσμη, ότι ηγάπησάς με προκαταβολής κόσμου. Πάτερ δίκαιε, και ο κόσμος σε ουκ έγνω, εγώ δε σε έγνων. Και ούτι έγνωσαν ότι σύ με απέστειλας. Και εγνώρισα αυτής το όνομά σου και γνωρίσω. Ίνα η αγάπη, ίν η γάπη σας με, εν αυτής ή, καγώ εν αυτής. Ταύτα λοιπόν ο Ιησούς εξήλθε συν τις μαθητές αυτού πέραν του χυμάρου των Κεδρών, όπου ειν κήπος, ισόν εισήλθεν αυτός και οι μαθητές αυτού. Ήδη δε και Ιούδας, ο παραδιδούς αυτών των τόπων, ότι πολλάκι συνήχθη ο Ιησούς εκεί μετά των μαθητών αυτού. Ο ουν Ιούδας λαβών την σπήραν και εκ των αρχιερέων και φαρισαίων υπηρέτας έρχεται εκεί με τα φανών και λαμπάδων και όπλων. Ιησούς ουν, ειδός πάντα τα ερχόμενα επ' αυτών, εξελθών είπεν αυτής. «Τι να ζητείτε?» απεκρίθησαν αυτό. «Ιησούν των Ναζωραίων», λέγει αυτής ο Ιησούς. «Εγώ ημί». Ιστήκει δε και Ιούδας ο παραδιδούς αυτών με ταυτόν. Όσουν είπεν αυτής ότι «εγώ ημί», απήλθον εις τα οπίσω και έπεσον χαμέ. Πάλι νουν αυτούς επιρώτησε «τι να ζητείτε?» Ιδέ είπον «Ιησούν των Ναζωραίων», απεκρίθη ο Ιησούς. «Είπον ημίν ότι εγώ ημί. Ιούν εμέ ζητείτε, άφετε τούτους υπάγιν. Ή να πληρωθεί ο λόγος, ον είπεν, ότι ους δε δοκάσμη, ου καπόλεσα εξ αυτών ουδένα. Σίμωνουν Πέτρος, έχων μάχεραν, ήλκησεν αυτήν, και έπεσε τον του αρχιερέως δούλων, και απέκοψεν αυτού το οτίον το δεξιόν. Ειν δε όνομα το δούλο Μάλχος». Είπεν ουν ο Ιησούς το Πέτρο, «Βάλε την μάχεραν σου εις την θήκην. Το ποτήριον, ο δε δοκέμι ο πατήρ, ου μη πει ο αυτό». Ιούν σπήρα και ο χιλίαρχος και οι υπηρέτε των Ιουδαίων συνέλαβαν τον Ιησούν και έδισαν αυτόν και απήγαγον αυτόν προς άναν πρώτον. Ειν γάρ πενθερός του Καϊάφα, ως ειν αρχιερεύς του ενιαυτού εκείνου. Ειν δε Καϊάφας ο συμβουλεύσας της Ιουδαίης, ότι συμφέρει ένα άνθρωπο να απολέσθε υπέρ του λαού. Οικολούθη δε το Ιησού Σίμων Πέτρος και άλλος μαθητής. Ο δε μαθητής εκείνος ειν γνωστός στο αρχιερεί και συνεισήλθε το Ιησού εις την αυλήν του αρχιερέως. Ο δε Πέτρος ειστήκει προς τη θύρα έξω. Εξήλθενουν ο μαθητής ο άλλος, ο συγνωστός το αρχιερεί, και είπε τη θυρωρώ, και εισήγαγε τον Πέτρον. Λέγιουν οι παιδίσκοι, η θυρωρώ στο Πέτρο, «Μη και εσύ εκ των μαθητών ή του ανθρώπου τούτου», λέγει εκείνος, «ουκ ημί». Ειστήκησαν δε οι δούλοι και οι υπηρέτε, ανθρακιάν πεποιικώτες, ότι ψύχος ειν και εθερμένοντο.
Ειν δε μετ' αυτόν ο Πέτρος εστός και θερμενόμενος. Ο ουν αρχιερεύς ηρώτησε τον Ιησούν περί των μαθητών αυτού και περί της διδαχής αυτού. Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς. Εγώ παρησία ελάλησα το κόσμο. Εγώ πάντοτε δίδαξα εν τη συναγωγή και εν το ιερό, όπου πάντοτε οι Ιουδαίοι συνέρχονται, και εν κρυπτό ελάλησα ουδέν. Τι με επερωτάς? Επερώτησον τους ακικώτας, τι ελάλησα αυτής. Είδε, ούτι είδασιν, αείπον εγώ. Ταύτα δε αυτού υπόντος, εις των υπηρετών παρεστικός, εδώ κεράπισμα το Ιησού, υπόν, ούτως αποκρίνει το αρχιερεί. Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς. Ή κακός ελάλησα, μαρτύρησον περί του κακού. Ή δε καλός, τι με δέρεις? Απέστειλε νουν αυτόν ο Άννας δεδεμένον προς Καϊάφαν τον αρχιερέα. Ειν δε Σίμων Πέτρος εστός και θερμενόμενος. Είπον νουν αυτό. Μη και εσύ εκ των μαθητών αυτού ή. Ειρνήσα το εκείνος και είπεν. Ούκ ημί. Λέγει εις εκ των δούλων του αρχιερέως, συγγενείς ον, ου απέκοψε Πέτρος το οτίον, ούκ εγώ σε είδον εν το κήπο μεταυτού. Πάλι νουν ειρνήσα το ο Πέτρος, και ευθέως αλέκτορε φώνησεν. Άγουσι νουν τον Ιησούν από του Καϊάφα εις το πρετόριον, ειν δε πρωία, και αυτοί, ούκ εισήλθον εις το πρετόριον, ει να μη μιανθώσιν, αλλη να φάγωσι το Πάσχα. Εξήλθε νουν ο Πιλάτος προς αυτούς και είπε, «Τι να κατηγορεί αν φέρετε κατά του ανθρώπου τούτου?» Απεκρίθησαν και είπον αυτό, «Είμι ειν ούτος κακοποιός, ούκαν σι παρεδόκαμεν αυτόν». Είπενουν αυτής ο Πιλάτος, «Λάβετε αυτόν ημείς, και κατά τον νόμον ημών κρίνατε αυτόν». Είπονουν αυτό οι Ιουδαίοι, «Ημείν, ούκ έξε στην αποκτήνε ουδένα». Είναι ο λόγος του Ιησού πληρωθείον είπε, «Σημαίνον ποιο θανάτο ήμελεν αποθνίσκην». Εισήλθε νουν εις το πρετόριον πάλιν ο Πιλάτος και εφώνησε τον Ιησούν και είπεν αυτό, «Σι ή ο βασιλεύς των Ιουδαίων?» Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, «Αφε αυτού σι του το λέγεις, ή άλλοι σι είπον περί εμού?» Απεκρίθη ο Πιλάτος, «Μήτι εγώ Ιουδαίος ημί. Το έθνος το σών και οι αρχιερείς παρέδωκαν σε εμί. Τι επί εισας?» Απεκρίθη ο Ιησούς, «Η βασιλεία η εμή ούκ εστίν εκ του κόσμου τούτου. Ή εκ του κόσμου τούτου είναι η βασιλεία η εμή, η υπηρέτε αν η εμή γονίζοντο, ή να μη παραδοθώ της Ιουδαίης. Νυν δε η βασιλεία η εμή, ούκ εστίν εντεύθεν». Είπενουν αυτό ο Πιλάτος, «Ουκούν βασιλεύς εισι?» Απεκρίθη ο Ιησούς, «Συ λέγεις ότι βασιλεύς ημί εγώ. Εγώ εις τούτο γεγέννημαι και εις τούτο ηλίληθα εις τον κόσμον, ή να μαρτυρήσω τη αληθεία. Πάσο όν εκ της αληθείας, ακούει μου της φωνής». Λέγει αυτό ο Πιλάτος, «Τι εστίν αληθεία?» Και τούτο υπόν, πάλιν εξήλθε προς τους Ιουδαίους και λέγει αυτής, «Εγώ ουδε μίαν αιτίαν ευρίσκω εν αυτό. Έστι δε συνήθεια ημίν, ή να ένα ημίν απολύσω εν το Πάσχα. Βούλες θεούν ημίν απολύσω τον βασιλέα των Ιουδαίων?» Εκράβγασαν ουν πάλιν πάντες λέγοντες, «Μη τούτον, αλλά τον Βαραβάν. Ειν δε ο Βαραβάς ληστής». Τότε ουν έλαβεν ο Πιλάτος τον Ιησούν και εμαστίγωσε. Και οι στρατιώτε, πλέξαντε στέφανον εξ ακανθών, επέθηκαν αυτού τη κεφαλή. Και οι μάτιον πορφυρούν περιέβαλον αυτόν και έλεγον, «Χαίρε, ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και δίδουν αυτό ραπίσματα. Εξήλθε νουν πάλιν έξω ο Πιλάτος και λέγει αυτής, «Είδε, άγω ημίν αυτόν έξω, ειν αγνώτε, ότι εν αυτό ουδε μίαν αιτίαν ευρίσκω». Εξήλθε νουν ο Ιησούς έξω, φορών των ακάνθινων στέφανων και το πορφυρούν ημάτιον. Και λέγει αυτής,
είδε ο άνθρωπος. Ότεον είδον αυτόν οι αρχιερείς και οι πειρέτε, εκράβγασαν λέγοντες «Σταύρωσον, σταύρωσον». Λέγει αυτής ο Πιλάτος «Λάβετε αυτόν ημείς και σταυρώσατε. Εγώ γάρ ούχε βρίσκω εν αυτό αιτίαν». Απεκρίθησαν αυτό οι Ιουδαίοι. «Ημείς νόμον έχομεν και κατά τον νόμον ημών οφείλει αποθανήν, ότι αυτόν ιών του Θεού επίησεν». Ότε ουν ήκουσεν ο Πιλάτος τούτον των λόγων, μάλλον εφοβήθη. Και εισήλθεν εις το πρετόριον πάλιν και λέγει το Ιησού. «Πόθεν εισύ». Ο δε Ιησούς απόκρισιν ουκ έδωκεν αυτό. Λέγει ουν αυτό ο Πιλάτος. «Εμί ουλαλείς. Ουκ είδας ότι εξουσίαν έχω σταυρώσεσαι και εξουσίαν έχω απολύσεσαι». Απεκρίθη ο Ιησούς. «Ουκ είχες εξουσίαν ουδεμίαν κατ' εμού, ή μη ειν συνδεδομένον άνωθεν. Δια τούτο, ο παραδιδούς με, σύ, μίζωνα αμαρτίαν έχει». Εκ τούτου εζήτη ο Πιλάτος απολύσε αυτόν. Οι δε Ιουδαίοι έκραζον λέγοντες, «Εάν τούτον απολύσεις, ουκ η φίλος του Κέσαρος». Πας ο βασιλέα αυτών ποιών, αντιλέγει το Κέσαρι. Ον Πιλάτος ακούσας τούτον των λόγων, ήγαγεν έξω τον Ιησούν και εκάθισεν επί του βήματος εις τόπον λεγόμενον Λιθόστρωτον, εβραϊστή δε Γαβαθά. Ειν δε Παρασκευή του Πάσχα, ώρα δε οσί έκτη. Και λέγει της Ιουδαίης, «Είδε ο βασιλεύς Σιμών, είδε εκράβγασαν Άρον, Άρον, σταύρωσον αυτόν». Λέγει αυτής ο Πιλάτος, «Τον βασιλέα ημών σταυρώσω». Απεκρίθησαν οι αρχιερείς, «Ουκ έχομεν βασιλέα ημί Κέσαρα». Τότε ουν παρέδωκεν αυτόν αυτής, ή να σταυρωθεί. Παρέλαβον δε τον Ιησούν και απήγαγον. Και βαστάζον τον σταυρόν αυτού, εξήλθεν εις τον λεγόμενον κρανίου τόπον, ως λέγεται εβραϊστή Γολγοθά, όπου αυτόν εσταύρωσαν και μεταυτού άλλους δύο, εντεύθεν και εντεύθεν, μέσον δε τον Ιησούν. Έγραψε δε και τίτλον ο Πιλάτος και έθηκεν επί του Σταυρού. Ειν δε γεγραμμένον, Ιησούς ο Ναζωραίος, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τούτον ουν των τίτλων, πολλοί ανέγνωσαν των Ιουδαίων, ότι εγγύς ειν της πόλεως ο τόπος όπου εσταυρώθη ο Ιησούς, και ειν γεγραμμένον εβραϊστή, ελληνιστή, ρωμαϊστή. Έλεγον ουν το Πιλάτο οι αρχιερείς των Ιουδαίων, «Μη γράφε ο βασιλεύς των Ιουδαίων, αλλά ότι εκείνος είπε βασιλεύς ημί των Ιουδαίων». Απεκρίθη ο Πιλάτος, «Ο γέγραφα, γέγραφα». Ιούν στρατιώτε, ότε εσταύρωσαν τον Ιησούν, έλαβον τα ημάτια αυτού και επίησαν τέσσερα μέρη, εκάστο στρατιώτη μέρος και τον χιτώνα. Ειν δε ο χιτών άραφος, εκ των άνωθεν υφαντός διόλου. Είπον ουν προς αλλήλους, «Μη σχίσομεν αυτόν, αλλά λάχομεν περί αυτού, την οσέστε». Η να η γραφή πληρωθεί η λέγουσα, «Διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρον». Ημένουν στρατιώτε ταύτα επίησαν. Ιστήκησαν δε παρά το σταυρό του Ιησού η μήτηρ αυτού και η αδελφή της μητρός αυτού Μαρία η του Κλοπά και Μαρία η Μαγδαληνή. Ιησούς ουν ειδών την μητέρα και τον μαθητήν παρεστώτα ονιγάπα. Λέγει τη μητρή αυτού, «Γίνε, ιδού ο υιός σου». Ιταλέγει το μαθητή, «Ιδού η μήτηρ σου». Και απ' εκείνης της ώρας έλαβεν αυτήν ο μαθητής εις τα ίδια. Μετά τούτο, ειδός ο Ιησούς, ότι πάντα ήδη τετέλεστε, ή να τελειωθεί η γραφή λέγει, «Διψώ». Σκεύωσουν έκητο όξους μεστών,
Ιδε, πλήσαντες πόγκον όξους και ισόπο περιθέντες, προσύνεγκαν αυτού το στόματι. Ότε ουν έλαβε το όξος ο Ιησούς, είπε, «Τετέλεστε». Και κλείνας την κεφαλήν, πάρε εδώ και το πνεύμα. Ιούν Ιουδαίοι, επί Παρασκευή ειν, ή να μη μείνει επί του Σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο, ειν γαρ μεγάλη ημέρα εκείνου του Σαββάτου, ηρώτησαν τον Πιλάτον ή να κατεάγωσιν αυτόν τα σκέλη, και αρθώσιν. Ήλθον ουν οι στρατιώτε, και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη, και του άλλου του σταυρωθέντος αυτό. Επειδή τον Ιησούν ελθόντες, ως είδον αυτόν ήδη τεθνικότα, ου κατέαξαν αυτού τα σκέλη. Αλλής των στρατιωτών, λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξε, και ευθύς εξήλθεν αίμα και είδωρ. Και ο αιωρακός με μαρτύρηκε, και αληθινή αυτού εστίνει μαρτυρία. Κακίνος είδεν ότι αληθή λέγει, ή να εμείς πιστεύσετε. Εγένε το γάρ ταύτα ή να η γραφή πληρωθεί, ωστούν ου συντριβήσετε αυτού. Και πάλι νετέρα γραφή λέγει, όψονται ισόν εξεκέντησαν. Μετά δε ταύτα, ηρώτησε τον Πιλάτον ο Ιωσήφ ο από Αρημαθέας, ον μαθητής του Ιησού, και κρυμμένος δε δια των φόβων των Ιουδαίων, ή να άρει το σώμα του Ιησού. Και επέτρεψεν ο Πιλάτος. Ήλθε νουν και ήρε το σώμα του Ιησού. Ήλθε δε και Νικόδημος, ο ελθόν προς τον Ιησού νυκτός το πρώτον, φέρον μείγμας μύρνης και αλόης, ως η λίτρας εκατόν. Έλαβονουν το σώμα του Ιησού και έδισαν αυτό οθονείς μετά των αρωμάτων, καθώς έθωσε στή της Ιουδαίης ενταφιάζειν. Ειν δε εν το τόπο όπου εσταυρώθη κήπος, και εν το κήπο μνημείων κενών, ενώ ουδέπο ουδής ετέθη. Εκείουν, δια την Παρασκευήν των Ιουδαίων, ότι εγγύσιν το μνημείον, έθηκαν τον Ιησούν. Τη δε μιά των Σαββάτων, Μαρία η Μαγδαληνή, έρχεται πρωί, σκοτίας αιτιούσης εις το μνημείον, και βλέπει τον λίθον ηρμένον εκ του μνημείου. Τρέχιουν, και έρχεται προς Σίμωνα Πέτρον και προς τον άλλον μαθητήν, ο νεφίλιο Ιησούς, και λέγει αυτής, «Ήραν τον Κύριον εκ του μνημείου, και ουκ είδαμεν που έθηκαν αυτόν». Εξήλθεν ουν ο Πέτρος και ο άλλος μαθητής, και ήρχοντο εις το μνημείον. Έτρεχον δε οι δύο ομού, και ο άλλος μαθητής προέδραμε τάχιον του Πέτρου, και ήλθε πρώτος εις το μνημείον, και παρακύψας βλέπει κείμενα τα οθόνια, ου μεν τη εισήλθεν. Έρχεται ουν Σίμων Πέτρος ακολουθών αυτό, και εισήλθεν εις το μνημείον, και θεωρεί τα οθόνια κείμενα, και το σουδάριον, ο είναι επί της κεφαλής αυτού, ου μετά των οθονίων κείμενων, αλλά χωρίς εντετυλιγμένων εις ένα τόπον. Τότε ουν εισήλθε και ο άλλος μαθητής ο ελθόν πρώτος εις το μνημείον, και είδε και επίστευσεν. Ουδέ πογάρ είδησαν την γραφήν, ότι δι' αυτόν εκ νεκρών αναστήνε. Απήλθον ουν πάλιν προς εαυτούς οι μαθητέ. Μαρία δε ειστήκη προς το μνημείον κλαίουσα έξω. Ως ουν έκλαιε, παρέκυψεν εις το μνημείον και θεωρεί δύο αγγέλους εν λευκής καθεζωμένους, ένα προς τη κεφαλή και ένα προς τη σποσίν, όπου έκυτο το σώμα του Ιησού. Και λέγουσιν αυτοί, εκείνη, «Γίνε, τι κλαίεις?» Λέγει αυτής, «Ότι ήραν τον Κύριόν μου, και ουκ είδα που έθηκαν αυτόν. Και ταύτα υπούσα εστράφει στα οπίσω, και θεωρεί τον Ιησούν εστώτα, και ουκ είδη ότι ο Ιησούς εστί». Λέγει αυτή ο Ιησούς, «Γίνε». Λέγει αυτή ο Ιησούς, «Γίνε, τι κλαίεις, τι να ζητείς?» Εκείνη, δοκούσα ότι ο Κυπουρός εστί, λέγει αυτό, «Κύριε, είσαι ευάστασας αυτόν, υπέμει που αυτόν έθηκας,
Καγώ αυτόν αρώ. Λέγει αυτή ο Ιησούς. Μαρία. Στραφίσα εκείνη λέγει αυτό. Ραβουνί. Ο λέγεται διδάσκαλε. Λέγει αυτή ο Ιησούς. Μη μου άπτου. Ούπο γάρ αναβέβηκα προς τον πατέρα μου. Πορεύου δε προς τους αδελφούς μου. Και είπε αυτής. Αναβαίνω προς τον πατέρα μου και πατέρα ημών. Και θεόν μου και θεόν ημών. Έρχεται Μαρία η Μαγδαληνή, απαγγέλουσα τις μαθητές ότι εώρα και τον Κύριον, και ταύτα είπεν αυτή. Ούσις ουνοψίας τη ημέρα εκείνη, τη μια των Σαββάτων, και των θυρών και κλεισμένων, όπου ήσαν οι μαθητές συνηγμένοι, δια των φόβων των Ιουδαίων, ήλθεν ο Ιησούς και έστι εις το μέσον, και λέγει αυτής, «Ειρήνη ημίν». Και τούτο υπόν, έδειξεν αυτής τα σχήρας και την πλευράν αυτού. Εχάρισαν ούν οι μαθηταί οι δόντες των Κύριων. Είπεν ούν αυτής ο Ιησούς πάλιν, ειρήνη ημίν. Καθώς απέσταλκέ με ο πατήρ, καγώ πέμπω ημάς. Και τούτο υπόν, ενεφύσισε και λέγει αυτής. Λάβετε πνεύμα Άγιον. Αν την οναφείτε τας αμαρτίας, αφίεντε αυτής. Αν την ον κρατείτε και κράτηντε. Θωμάς δε, εις εκ των δώδεκα, ο λεγόμενος δίδυμος, ούκιν με ταυτόν, ότε ήλθεν ο Ιησούς. Έλεγον νουν αυτό οι άλλοι μαθητέ, εωράκαμεν τον Κύριον. Ο δε είπεν αυτής, εάν μη είδω εν τες χερσίν αυτού των τύπων των ύλων, και βάλω τον δάκτυλόν μου εις των τύπων των ύλων, και βάλω την χείρα μου εις την πλευράν αυτού, ου μη πιστεύσω. Και μεθημέρας οκτώ πάλιν ήσαν έσω οι μαθητέ αυτού και Θωμάς με ταυτόν. Έρχεται ο Ιησούς των θυρών και κλεισμένων και έστι εις το μέσον και είπεν, ειρήνη ημίν. Ήτα λέγει το Θωμά, φέρε τον δάκτυλόν σου όδε και είδε τα σχήρας μου. Και φέρε την χείρα σου και βάλε εις την πλευρά μου και μη γίνου άπιστος, αλλά πιστός. Και απεκρίθη ο Θωμάς και είπεν αυτό, ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Λέγει αυτό ο Ιησούς, ότι εώρα κάσμε Θωμά απεπίστευκας. Μακάρι οι μη ειδώντες και πιστεύσαντες. Πολλά μενούν και άλλα σημεία επίησεν ο Ιησούς ενώπιον των μαθητών αυτού, α ουκ έστι γεγραμμένα εν το βιβλίο τούτο. Ταύτα δε γέγραπτε, ή να πιστεύσετε ότι ο Ιησούς εστίν ο Χριστός, ο Υιός του Θεού. Και ή να πιστεύοντες, ζωήν έχετε εν το ονόματι αυτού. Με τα ταύτα, εφανέρωσεν εαυτόν πάλιν ο Ιησούς τις μαθητές, επί της θαλάσσης της Τιβεριάδος. Εφανέρωσε δε ούτως. Ήσαν ομού Σίμων Πέτρος και Θωμάς ο λεγόμενος Δίδυμος και Ναθαναήλ, ο από Κανά της Γαλιλαίας και οι του Ζεβεδαίου και άλλοι εκ των μαθητών αυτού δύο. Λέγει αυτή Σίμων Πέτρος. Υπάγω αλιεύειν. Λέγουσιν αυτό. Ερχόμεθα και εμείς, συν σύ. Εξήλθον και ανέβησαν εις το πλοίον ευθύς, και εν εκείνη την νυχτή επίασαν ουδέν. Πρωίας δε ήδη γενωμένης, έστει ο Ιησούς εις τον Αιγιαλόν. Ούμεν τι είδησαν οι μαθητέ, ότι Ιησούς εστί. Λέγει ούν αυτής ο Ιησούς, «Παιδεία, μη τι προσφάγιον έχετε». Απεκρίθησαν αυτό, «Ου». Ο δε είπεν αυτής, βάλετε εις τα δεξιά μέρη του πλοίου το δίκτυον και ευρύσετε. Έβαλον ουν και ουκέτι αυτό ελκύσε ίσχυσαν από του πλήθους των ηχθείων. Λέγει ουν ο μαθητής εκείνος ονιγάπα ο Ιησούς το Πέτρο. Ο Κύριος εστί. Σίμων ουν Πέτρος, ακούσας ότι ο Κύριος εστί, τον επενδυτήν διεζώσατο, ειν γαρ γυμνός, και έβαλεν εαυτόν εις την θάλασσαν. Οι δε άλλοι μαθητέ το πλοιαρίο ήλθον,
ουγαρίσαν μακράν από της γης, αλλός από πηχών διακοσίων, σύρονται στο δίκτυον των ηχθείων. Όσουν απέβησαν εις την γην, βλέπουσιν ανθρακιάν κειμένην και οψάριον επικείμενον και άρτων. Λέγει αυτής ο Ιησούς, «Ενέγκατε από τον οψαρίον ον επιάσατε νυν». Ανέβη Σιμών Πέτρος και ήλκησε το δίκτυον επί της γης μεστών ηχθείων μεγάλων 153. Και το σού των όντων ουκ εσχίστη το δίκτυον. Λέγει αυτής ο Ιησούς, «Δεύτε, αριστήσατε». Ουδείς δε τόλμα των μαθητών εξετάσε αυτόν, «Σι τι σι, ειδότες ότι ο Κύριος εστίν». Έρχεται ούν ο Ιησούς και λαμβάνει τον άρτον και δίδωσιν αυτής και το ψάριον ομοίως. Τούτο ήδη τρίτον εφανερώθη ο Ιησούς στις μαθητές αυτού εγερθείς εκ νεκρών. Ότε ούν ηρίστησαν, λέγει το Σίμωνη Πέτρο ο Ιησούς, «Σίμωνη Ιωνά, αγαπάς με πλοίον τούτον?» Λέγει αυτό, «Ναι, Κύριε, σύ είδας ότι φιλώσε». Λέγει αυτό, «Βόσκε τα αρνία μου». Λέγει αυτό πάλιν δεύτερον, «Σίμων Ιωνά, αγαπάς με?» Λέγει αυτό, «Ναι, Κύριε, σύ είδας ότι φιλώσε». Λέγει αυτό, «Πείμενε τα πρόβατά μου». Λέγει αυτό το τρίτον, «Σίμων Ιωνά, φιλείς με?» Ελυπήθη ο Πέτρος ότι είπεν αυτό το τρίτον, «Φιλείς με?» Και είπεν αυτό, «Κύριε, σύ πάντα είδας, σύ γινώσκεις ότι φιλώσε». Λέγει αυτό ο Ιησούς, «Βόσκε τα πρόβατά μου. Αμήν αμήν, λέγω σύ, ότε εις νεότερος, εζώνιεσαι αυτόν και περιεπάτης όπου ήθελες. Όταν δε γυράσεις, εκτενείς τα σχήρα σου και άλλος σε ζώσει και είσαι όπου ου θέλεις». Τούτο δε είπε σημαίνον ποιο θανάτο δοξάσει τον Θεόν. Και τούτο υπόν λέγει αυτό, «Ακολούθημη». Επιστραφής δε ο Πέτρος, βλέπει τον μαθητήνον η γάπα ο Ιησούς ακολουθούντα, ως και ανέπεσεν εν το δείπνο επί το στήθος αυτού και είπε, «Κύριε, τι σε στήνω παραδιδούσε». Τούτον ειδών ο Πέτρος, λέγει το Ιησού, «Κύριε, ούτως δε τι». Λέγει αυτό ο Ιησούς, «Εάν αυτόν θέλω μένειν έως έρχομαι, τι προσέ, σύ ακολούθημη». Εξήλθεν ούν ο λόγος ούτως εις τους αδελφούς, ότι ο μαθητής εκείνος ουκ αποθνίσκει. Και ουκ είπεν αυτό ο Ιησούς ότι ουκ αποθνίσκει. «Αλλά αν αυτόν θέλω μένειν έως έρχομαι, τι προσέ». Ούτως εστίν ο μαθητής ο μαρτυρών περί τούτων, και γράψα σταύτα. Και είδαμεν ότι αληθείς εστίν η μαρτυρία αυτού. Έστιδε και άλλα πολλά, όσα επίησεν ο Ιησούς. Άτινα εάν γράφητε καθέν, ουδέ αυτόν είμαι τον κόσμον χωρίσε τα γραφόμενα βιβλία. Αμήν.